Από θαύμα δεν υπήρξαν θύματα από την κατάρρευση τμήματος γέφυρας σε ένα από τα κεντρικότερα σημεία του οδικού δικτύου μέσα στην πόλη της Καβάλας. Η γέφυρα μπροστά από το παλιό νοσοκομείο που αποτελεί τμήμα της οδού Αμερικανικού Ερυθρού Σταυρού στο ρεύμα εξόδου από την Καβάλα προς την Ξάνθη κατέρευσε λίγο πριν από τις 4 το απόγευμα, εγκλωβίζοντας ένα ιδιωτικής χρήσης επιβατικό αυτοκίνητο και ένα γερανοφόρο αυτοκίνητο μαζί με τους οδηγούς τους, χωρίς ωστόσο να τραυματιστούν, ενώ τα αυτοκίνητα που ακολούθησαν μπόρεσαν να φρενάρουν την τελευταία στιγμή, ώστε να μην προκληθεί ατύχημα. Την ώρα που βούλιαξε η γέφυρα, ήμουνα στην προσπέραση και ξαφνικά είδα μια ρόδα από πάνω μου του φορτηγού, του γερανού. Και πρόλαβα, ίσα πάτησα τον γκάζ, γι' αυτό κρεμάστηκα και τέτοιο. Έλεγα ότι θα το περάσω, δηλαδή θα πεταχτώ, αλλά δεν μπόρεσε. Ο οδηγός του οχήματος μόλις αντιλήφθηκε ότι υποχωρεί η γέφυρα, προσπάθησε να απομακρυνθεί, αλλά δεν τα κατάφερε. Πήγα να πάρω το παιδί για φαντάρος που είναι, για να κάνει την άδειά του, αλλά έτυχε αυτό. Η κυκλοφοριακή συμφόρηση που προκλήθηκε από το ατύχημα ήταν πολύ μεγάλη, όσο το επέμβει τροχέα και ρυθμίσει την εκτροπή της κυκλοφορίας σε ένα τμήμα του οδικού δικτύου. Δεν είπε κανένας τίποτα. Ακόμα δεν είπε κανένας τίποτα. Ούτε για το τι γερανοί θα έρθουν να το... Όχι, όχι. Πριν από 3 χρόνια, η τεχνική υπηρεσία του Δήμου Καβάλας είχε προχωρήσει σε μικρής κλίμακας εργασίες συντήρησης στις ενώσεις των αρμών, χωρίς ωστόσο ποτέ να τεθεί κανένα θέμα επικινδυνότητας της γέφυρας. Αλλά όπως λέει και ο οδηγός του οχήματος, η θάλασσα πιθανόν να προκάλεσε και την φθορά που είχε ως αποτέλεσμα την κατάρρευσή της. Φούρνα σαπίλης όλα. Τα φαγή θάλασσα. Από την κατάρρευση του τμήματος μήκους περίπου 15 μέτρων εγκλωβίστηκαν 2 διερχόμενα οχήματα με τους επιβαίνοντες να βγαίνουν σόοι και αυλαβείς.